Εσύ ξέρεις γιατί το κρέας μας είναι διαφορετικό? Αν νομίζεις πως είναι θέμα τύχης, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Είναι ξεκάθαρα θέμα επιλογής. Για εμάς, όλα ξεκινούν πολύ πριν το κρέας φτάσει στο τραπέζι σου. Δεν αγοράζουμε από που να είναι. Έχουμε δικούς μας σταθερούς και εκλεκτούς παραγωγούς που ξέρουμε χρόνια και ξέρουμε και τι δίνουν και πώς μεγαλώνουν τα ζώα τους και τι ποιότητα προσφέρουν. Όταν ήρθε το κρέας στην κουζίνα μας, τίποτα δεν είναι στην τύχη του, αλλά κάθε κομμάτι περνάει από τα χέρια μας. Το ελέγχουμε, το καθαρίζουμε και το κόβουμε σωστά. Εννοείται πως δεν καταψύχουμε τίποτα, εννοείται πως δεν ζεσταίνουμε τίποτα για δεύτερη φορά και εννοείται πως δεν χρησιμοποιούμε σάλτσες παρά μόνο αγνά υλικά, καθώς το κρέας μιλάει από μόνο του. Δεν είναι τυχαίο που πολλοί μας λένε «Σας ξεχώρισα από την πρώτη μπουκιά». Εκεί είναι και η διαφορά. 20 χρόνια εμπειρία, κάθε μέρα, σε κάθε πιάτο. Πότε ήταν η τελευταία φορά που έφαγες κρέας και είπες «Wow»? Αν έχεις καιρό, θα μας βρεις στο Πολυδένδρη, Λεωφόρος Ειρήνης 15, Τρίτη με Κυριακή, από τις 1 έως τις 12.